συνεχίζονται για μία ακόμα ημέρα οι σφοδρές συγκρούσεις ανάμεσα στις Συριακές κυβερνητικές δυνάμεις και τους φιλότουρκους αντάρτες, με τις πρώτες να καταφέρουν να τους αποθήσουν από πολλά χωριά στην ευρύτερη περιοχή της Χάμα, αναγκάζοντάς τους να καταφύγουν προς το Ιτλίπ, όπου εκεί ρωσικά και συριακά μαχητικά αεροσκάφη βορβαδίζουν συνεχώς θέσεις των ανταρτών, προκαλώντας τους μεγάλες απώλειες. Πιο συγκεκριμένα, όπως ανέφερε ο Ρώσος επικεφαλής στη Συρία, τις τελευταίες 24 ώρες πραγματοποιήθηκαν επιδρομές με πυράβλους και βόμβες σε περιοχές όπου ήταν συγκεντρωμένοι μαχητές και εξοπλισμός, αποθήκες πυρομαχικών και όπλων, θέσεις MLRS και πυροβολικού και θέσεις διοίκησης. Τουλάχιστον 320 μαχητές και 63 μονάδες αυτοκινήτων και τεθωρακισμένων οχημάτων καταστράφηκαν. Αυτό φυσικά σημαίνει ότι πάντα σύμφωνα με τις ρωσικές ανακοινώσεις, οι απώλειες των φιλότουρκων έχουν φτάσει τουλάχιστον τους 1220. Ας δούμε όμως τι αναφέρουν ρωσικά μέσα ενημέρωσης που συγκέντρωσαν όλες τις τελευταίες πληροφορίες του νέου αυτού πολεμικού μετώπου που άνοιξε στη Συρία. Πρώτον, σιητικές μονάδες Φαντιμουγιούν, δυνάμεις λαϊκής κινητοποίησης και καταήπη Χεσμολάχ διέσχισαν τα σύνορα στα βορειοανατολικά μέσω του σημείου ελέγχου Αλ-Μπουκαμάλ για να υποστηρίξουν το Συριακό στρατό στη βόρεια κατεύθυνση. Αυτή τη στιγμή είναι γνωστό ότι οι Σιήτες προχωρούν προς την πόλη Χάμα. Δεύτερον, οι τρομοκράτες ισχυρίζονται ότι κατάφεραν να πάρουν τρόπαια, MLRS Merts, αυτοκινούμενα οπλακατζίγια, συστήματα αεράμινας S-125, τεθωρακισμένα οχήματα SAV, BREM-1, BMP-1. Επιπλέον κατέλαβαν εγκαταλελειμμένα άρματα μάχης TAF-72α, TAF-72ΑΒ και TAF-55 AMV. Τρίτον, εξειδικευμένα κανάλια αναφέρουν ότι η κουρδική συνοικία Σέιχ Μασχούτ, την οποία η κοινότητα υπερασπιζόταν, έπεσε στο Χαλέπι. Οι τρομοκράτες τους επέτρεψαν να καταλήψουν το έδαφος και να κατευθυνθούν σε περιοχές που ελέγχονται από τους Κούρδους, όπως η Ράκα ή το Μανμπίτς. Τέταρτον, ο Ιρακινός Υπουργός Εσωτερικών ισχυρίζεται ότι οι νεοπομπές των δυνάμεων λαϊκής κινητοποίησης της χώρας στάλθηκαν για να προστατεύσουν τα σύνορα Ιράκ-Συρίας, αποκλείοντας το ενδεχόμενο συμμετοχής τους στις συγκρούσεις στη Συρία. Πέμπτον, ένα ιρανικό κομβόι που έφτασε σήμερα για να υποστηρίξει τον Άσαντ φαίνεται να χτυπήθηκε από αεροσκάφος Α-10 της πολεμικής αεροπορίας των ΗΠΑ χθες βράδυ. Έκτον, αυτό που είπαμε και στην αρχή. Οι ρωσικές αεροδιαστημικές δυνάμεις βοηθούν τη Συριακή πολεμική αεροπορία να χτυπήσει βασικούς στόχους τρομοκρατών στο Χαλέπι και στο Ιδλίπ. Οι μαχητές υφίστανται σοβαρές απώλειες σε προσωπικό και εξοπλισμό. Έβδομον, το γραφείο του Προέδρου της Συριακής Αραβικής Δημοκρατίας Μπασάρ Αλ-Άσαντ ανέφερε ότι ο Συριακός στρατός προσπαθεί να αντεπιτεθεί σε πολλές κατευθύνσεις ταυτόχρονα στο Χαλέπι, την Ιδλίπ και την επαρχία Χάμα. Αυτές ήταν οι τελευταίες σημαντικές εξελίξεις που έχουμε στη Συρία, προσθέτοντας ότι πριν από λίγο υπήρξε και επικοινωνία Ιράν-Ρωσίας, με τον ίδιο τον Ρώσο πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν να μιλάει με τον πρόεδρο της Ισλαμικής Δημοκρατίας του Ιράν, Μασούτ Πεζεσκιάν. Αν και δύσκολη κατάσταση, φαίνεται ότι οι φιλότουρκοι αντάρτες που κάποια δυτικά μέσα ενημέρωσης άρχισαν να τους ξεπλένουν, υφίστανται πολύ βαριές απώλειες και ίσως αυτό που έκαναν να τους γυρίσει μπούμερανγκ, όπως και στον ίδιο τον Τούρκο πρόεδρο Ταγιέπ Ερντογάν.